Η προεκλογική περίοδος έχει ξεκινήσει δυναμικά. Το Τάνιος βρέθηκε σε έναν από τους μεγαλύτερους δήμους της Αττικής, στο Δήμο Αχαρνών, για να συνομιλήσει με τον υποψήφιο δήμαρχο Γιάννη Κασαβό. Κύριε Κασαβέ, θέλω να μου πείτε πώς αποφασίσατε να είσαστε υποψήφιος δήμαρχος Αχαρνών. Είμαι δημοτικός σύμβουλος 16 χρόνια στο Δήμο Αχαρνών, στην μειοψηφία, και είδαμε ότι οι συνθήκες αυτή τη στιγμή και οι προϋποθέσεις ευνοούν ένα νέο σχήμα, ένα ανεξάρτητο σχήμα, τις οποίες έχω τη στιγμή να ηγούμε. Είναι η κίνηση Αχαρνέ Ενεργοί Πολίτες, οι οποίοι έχουν συσταθεί εδώ και 1,5 χρόνο. Εδώ και 1,5 χρόνο λοιπόν ηγείστε της παράταξής σας, μακριά από κομματικούς μηχανισμούς, από χρήσματα και από οτιδήποτε άλλο, ζητώντας να πάρετε αυτό που λέμε το χρήσμα της κοινωνίας. Πώς αποφασίσατε να πορευτείτε σε αυτή την κατεύθυνση? Τα προβλήματα, κύριε Καλογράνη, δεν έχουν χρώμα. Σήμερα οι πολίτες ζητούν άμεσα λύσεις. Ζητούν πολιτική βούληση, η οποία δεν μπορεί να εκπορεύεται από κάποιο συγκεκριμένο κόμμα. Γι' αυτό αποφασίσαμε να πορευθούμε ανεξάρτητοι, αδέσμευτοι, και αυτό δεν είναι προσχηματικό. Δεν ζητήσαμε από κανένα συνδυασμό, καμία υποστήριξη και κανένα χρήσμα. Με ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα πορευόμαστε με μια ομάδα τεχνοκρατών, ανθρώπων οι οποίοι είναι μέσα στην κοινωνία των πολιτών, προκειμένου να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ο Δήμος Αχαρνών είναι ένας τεράστιος δήμος, όπου και λόγω του πληθυσμιακού κριτηρίου και με βάση τον Καλλικράτη θα πρέπει να έχετε και πάρα πολλούς υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Είναι αυτό ένα ζητούμενο για τους υποψηφίους? Είναι δύσκολο για εσάς να βρείτε υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους? Γιατί είναι και ένα θέμα το οποίο μπαίνει πλέον στις τοπικές κοινωνίες. Δεν έχουμε κάποιο ζήτημα αυτή τη στιγμή σε σχέση με το πλήθος των υποψηφίων. Αυτό που αντιμετωπίζουμε με ιδιαίτερη φροντίδα και προσοχή είναι το ζήτημα να υπάρξει σε όλες τις γειτονιές, θα έλεγα, του Μενιδίου, να υπάρξει εκπροσώπηση. Να υπάρξει από το χώρο του αθλητισμού, από το χώρο των συνταξιούχων, από τον χώρο των ενεργών πολιτών γενικότερα, να υπάρξει μια πραγματική αντιπροσώπηση, προκειμένου το Δημοτικό Συμβούλιο να αντανακλά την κοινωνία. Η ποιότητα των Δημοτικών Συμβούλων, των υποψηφίων Δημοτικών Συμβούλων, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και το βλέπουμε και από τη σημερινή Δημοτική Αρχή του Δήμου Αχαρνών, όπου έχει κατηγορηθεί ακριβώς για τη μη ύπαρξη ποιότητα στο Δημοτικό Συμβούλιο και άρα τη διοίκηση του Δήμου. Ότι οι άνθρωποι που έχουν εκλεγεί δεν είναι ικανοί να διοικήσουν. Ποια είναι η δική σας άποψη γι' αυτό? Όπως γνωρίζετε, τα πάντα εκτιμούνται από το αποτέλεσμα. Δυστυχώς σήμερα η σημερινή Δημοτική Αρχή και τα στελέχη αυτής φάνηκαν να μην μπορούν να ανταποκριθούν στα ζητήματα που έθεσε η κοινωνία. Σε αυτά που υποσχέθηκαν φάνηκαν αναποτελεσματικοί. Νομίζω έτσι απαντιέται η ποιότητα μέσα από το έργο που έχουν να επιδείξουν, το οποίο δυστυχώς δεν είναι αυτό που θα ικανοποιήσω, φαντάζομαι, ούτε τους ίδιους, αλλά σίγουρα σας διαβεβαιώ, το μηνύματα των πολιτών είναι δυσαρέσκεια, σε ορισμένες φορές είναι και θυμός. Άλλωστε, ίσως να είναι γνωστό μέσα από την ιδιότητά σας, να γνωρίζετε ότι και 3 στελέχη της παράταξης της σημερινής διοίκησης απεχώρησαν, βλέποντας την αδιέξοδη πολιτική που εφάρμοζε η σημερινή δημοτική, η απερχόμενη μάλλον δημοτική αρχή, και βρίσκονται σήμερα ο πρώην αντιδήμαρχος, ο πρώην πρόεδρος της δημοτικής επιχείρησης, καθώς και οι γραμματές του Δημοτικού Συμβουλίου, βρίσκονται και οι 3 στο σύνολό τους στην παράταξη Αχαρνέ Ενεργοί Πολίτες, προκειμένου μια νέα ελπίδα να γεννιέται για την περιοχή μας. Ένα έτσι πολύ σημαντικό ζήτημα επίσης, κύριε Κασαβέ, πολιτικό, το οποίο έχει τεθεί και στην κοινωνία της πόλης και γνωρίζουμε όλοι ότι υπάρχουν και αντιδράσεις, είναι ο τρόπος ο οποίος λειτουργήσε η σημερινή Δημοτική Αρχή, η απερχόμενη Δημοτική Αρχή, με βάση τις προσλήψεις, με βάση έτσι μια ευνοούμενη οικογενειοκρατία ανάμεσα στους διοικούντες και βεβαίως με κάποια στεγανά τα οποία υπήρχαν για τους υπόλοιπους δημότες της περιοχής, οι οποίοι δεν μπορούσαν να έχουν πρόσβαση και να δεχτούν και αυτοί κάποια ευεργέτημα, κάποιες προσλήψεις, να έχουν τη δυνατότητα να συμμετάσχουν σε κάποιους διαγωνισμούς. Πώς εσείς σκοπεύετε να διοικήσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κακή εικόνα που υπάρχει? Εμείς θα αντιμετωπίσουμε τα ζητήματα και των προσλήψεων και γενικότερα τα ζητήματα της ανεργίας της πόλης με χαρακτηριστικά ισονομίας, δικαιοσύνης και αξιοσύνης.